Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ όλους για την τιμή που μου κάνετε σήμερα να παρεμβρίσκεστε εδώ. Είμαι ειλικρινά συγκινημένος για το ότι με τιμούν με την παρουσία τους προσωπικότητες από όλους τους χώρους της νομικής οικογένειας, τον ακαδημαϊκό και τον επιστημονικό χώρο, δικαστές, εισαγγελείς, δικηγόροι, και ειλικρινά είναι πολύ τιμή για μένα και νιώθω συγκινημένος. Παρά το γεγονός ότι συνήθως μιλάω από στήθους, επειδή ήξερα πώς θα νιώθω, έγραψα να αγοράσω 3 λεπτά να σας πω ορισμένες σκέψεις. Πρώτα απ' όλα αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω την Ολομέλεια των Προέδρων των Δικηγορικών Συλλόγων Ελλάδος, που μου έκαναν τη μεγάλη τιμή, και προσωπικά τον Πρόεδρο τον κύριο Δημήτρη Πατσινό, και προσωπικά ιδιαίτερα τους Προέδρους φίλους που έχουν έρθει από όλα τα μέρη της Ελλάδος, και είναι πολύ συγκινητικό για μένα ότι με τιμούν με την παρουσία τους κατά αυτόν τον τρόπο, για την ψηλή τιμή που μου έκαναν να διοργανώσουν αυτή την βιβλιοπαρουσίαση, καθώς επίσης και για το ότι με εμπιστεύτηκαν να τους εκπροσωπήσω στις σχετικές διαδικασίες και συζητήσεις με τους αρμόδιους φορείς κατά τη διαδικασία ενσωμάτωσης της 2ης και της 3ης κοινωνικής οδηγίας για την νομοποίηση εσόδων από εγκληματικές δραστηριότητες, αλλά και σε άλλους προβληματισμούς ποινικού ενδιαφέροντος. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τους 3 κορυφαίους και διακεκριμένους επιστήμονες, εισηγητές, που είναι σήμερα εδώ και αποσμούν αυτή την εκδήλωση, τον Χριστόφορο τον Αργυρόπουλο, τον Γιάννη τον Γιαννίδη και τον Άρη του Χαραλαμπάκη, και θεωρώ ότι έδειξαν, και τους ευχαριστώ πρόσθετα για το ότι έδειξαν την κριτική τους επίοικια απέναντί μου. Ευχαριστώ επίσης την νομική βιβλιοθήκη, τον κύριο Αντώνη Καρατζάπλου φυσικά, για την άψογη συνεργασία που είχαμε, την ιδιαίτερη επιμέλεια που επέδειξαν για την έκδοση του βιβλίου, αλλά και τη συμβολή τους και στη σημερινή αυτή εκδήλωση. Τέλος, ευχαριστώ και για την ευγενική φιλοξενία και την Εθνική Τράπεζα που μας φιλοξενεί σε αυτόν τον ωραίο χώρο. Κυρίες και κύριοι, συμμετέχοντας τα τελευταία 12 χρόνια συνεχόμενα σε νομοπαρασκευαστικές επιτροπές του Υπουργείου Δικαιοσύνης, μαζί με άλλα επίλεκτα αξιότερα μου μέλη της Ενώσεως Ελλήνων Ποινικολόγων, έζησα από κοντά τις συντελούμενες δραστικές μεταβολές της ποινικής μας νομοθεσίας, από την εισαγωγή και ενσωμάτωση διεθνών κειμένων, εκπορευμένων προερχόντως από τον χώρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που βαθμιαία και σταδιακά έχουν επιφέρει μια σημαντική μεταλλαγή στο ποινικό μας σύστημα. Οι νομοθετικές αλλαγές που συντελέστηκαν σε όλα τα επίπεδα τα τελευταία χρόνια φοβίζουν και προβληματίζουν, προδιαγράφοντας ένα αβέβαιο μέλλον. Η φιλελεύθερη φυσιογνωμία του ποινικού μας δικαίου δοκιμάζεται από την αθρώα εισβολή εισαγόμενης νομοθεσίας μιας ξένης κουλτούρας που παράγεται σε διεθνή κέντρα εξουσίας και που νοθεύει το ποινικό μας σύστημα, ώστε να χρειάζεται μια συνεχής προσπάθεια εκ μέρους μας να ελέγξουμε κατά το δυνατόν τουλάχιστον την έκταση αυτής της αλλίωσης που επέρχεται με νέες ποινικοποιήσεις συμπεριφορών και συρρυκνώσεις δικαιωμάτων. Συμμετέχοντας ως χώρα σε μηχανισμούς διακρατικών και περιφερειακών συνεργασιών, δεχόμαστε άμεσα όλους τους κραδασμούς, πιέσεις, επιρροές, και είναι μελαγχολική η διαπίστωση ότι απειλούνται όλο και περισσότερο οι δημοκρατικές μας βεβαιότητες, καθώς και οι πολιτικές και οι κοινωνικές μας κατακτήσεις. Ο εθνικός νομοθέτης δοκιμάζεται και θα δοκιμαστεί στο μέλλον ακόμη περισσότερο από πιέσεις για μεταρρυθμίσεις, οι οποίες στο όνομα της αναρμόνισης των όρων του ποινικού ελέγχου θα τείνουν να κλονίσουν το οικοδόμημα των φιλελεύθερων εγγυήσεων. Η αναρμόνιση της νομοθεσίας μας θα πρέπει να γίνεται με ιδιαίτερη περίσσευση. Δεν μπορεί να γίνονται ανεκτές εκπτώσεις και ανατροπές από παραδοσιακές αρχές και εγγυήσεις που επί δεκαετίες διασφάλιζαν τα δικαιώματα των πολιτών, με το προσφυλές ιδεολόγημα της ασφάλειας και με πρόσχημα την προστασία τάχα της κοινωνίας από μορφές σοβαρών εγκληματικών πράξεων, όπως οργανωμένη εγκληματικότητα, ναρκωτικά, τρομοκρατία, ως άλοθη για την νομιμοποίηση διαδικασιών παράκαμψης, παραδοσιακών εγγυήσεων και υπερασπιστικών δικαιωμάτων. Όλες αυτές οι διαπιστώσεις μου έδωσαν το έναυσμα να ασχοληθώ ειδικότερα με τα ζητήματα που έθετε η νέα νομοθεσία για την νομιμοποίηση εσόδων και το ξέπλυμα χρήματος, που επέφερε σημαντικές αλλαγές στο ποινικό μας σύστημα και ανατροπές κλασικών δογματικών αλλαγών με την εισαγωγή πρωτόγνωρων ρυθμίσεων για τον θεσμικό ρόλο του δικηγόρου και διατάξεων που περιορίζουν ή αναιρούν κεκτημένα του νομικού μας πολιτισμού. Μια δρακόντια πραγματικά νομοθεσία που επιβλήθηκε σε παγκόσμιο επίπεδο με στόχευση τάχα την προστασία του χρηματοπιστωτικού συστήματος από παράνομες δραστηριότητες. Όμως δεν υπήρξε αντίστοιχη μέρημνα για λήψη μέτρων και θεσμικών αντιβάρων, ώστε να προστατευτούν οι οικονομίες από τους ίδιους τους προστάτες αυτού του συστήματος, οι οποίοι τόσο δεινά προκάλεσαν σε παγκόσμιο επίπεδο και έβαλαν σε περιπέτειες τις εθνικές οικονομίες ως αποτέλεσμα της ασίδωτης, ανεξέλεγκτης και τυχοδιοκτικής τους πολιτικής και δράσης. Στο πόνημα αυτό προσπάθησα, ελάχιστη παρουσία, πενιχρή παρουσίαση,
να θέσω αυτά τα ζητήματα, να αναδείξω τις νομικές δυνατότητες που έχουμε να αντισταθούμε στην εφαρμογή των ρυθμίσεων εκείνων που είναι κραυγαλαία σύμβατες με το Σύνταγμά μας, την ΕΣΔΑ, καθώς και άλλες μείζονες δικαιικές αρχές που αποτελούν άλλωστε και κοινές παραδόσεις των συνταγμάτων των κρατών μελών της Ένωσης και ως τέτοιες κοινές αρχές, γενικές αρχές του κοινωνικού δικαίου. Με τούτο το σημαντικό νομικό οπλοστάσιο μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και να εκλογικεύσουμε αυτή την νομοθεσία. Καμιά σκοπιμότητα δεν μπορεί να εξαναγκάζει τα κράτη-μέλη να αγνοούν και να παρακάμπτουν τα θεμελιώδη δικαιώματα και τις ελευθερίες των πολιτών, αν αυτό δεν είναι απολύτως αναγκαίο για την προστασία μιζώνων νόμων αγαθών. Ο κλειός συνεχώς στενεύει σε βάρος των νομικών κατακτήσεων των τελευταίων 200 ετών και είναι πλέον ασφυκτικός, αφού για πρώτη φορά στοχοποιείται και το δικηγορικό λειτουργήμα. Η επιχειρούμενη υποβάθμιση και νόθευση του θεσμικού ρόλου του δικηγόρου, η παράκαμψη του δικηγορικού απορρίτου και της λειτουργικής ανεξαρτησίας του δικηγόρου, καθώς και η αντιμετώπιση του ως επαγγελματία με οικονομίστικα κριτήρια και ως συνεργάτη και πληροφοριοδότη των αρχών, δεν μπορεί και δεν πρέπει να είναι ανεκτή στις δημοκρατικές κοινωνίες. Κάθε προσπάθεια αμφισβήτησης της ανεξαρτησίας του δικηγόρου και συρρίκνωσης του θεσμικού του ρόλου αποτελεί σοβαρότατο πλήγμα για τα δικαιώματα και τις ελευθερίες των πολιτών, αφού ο δικηγόρος αποτελεί τον μοναδικό εγγυητή και το έσχατο καταφύγιο του πολίτη απέναντι σε κάθε κρατική ευθερεσία. Σας ευχαριστώ και πάλι.